έπρεπε να είσαι. Καλά δεν βλέπεις ρε Μπαρμπαστέρη, κουτσαμάνω ωραία πορτοκαλιάρι και τα δέντρα, ένα πορτοκάλι μ' αφήσανε ρε. Αλήτης, ξαλήτης, εγώ ένα πράγμα έχω να σου πω. Σήμερα το βράδυ θα μείνω εδώ καρόι, πάρω και την καραμπίνα. Ένα ρε, ένα αλήτη να πιάσω ρε. 1000 κουμάτια να τον κάνω. 1000. Άρε, τώρα που σε πιάσα από τα τέτοια ρε Ζαγάρ, τώρα ρε να πεις όλα ρε. Λέγε ρε ποιος εσύ που μου καταστρέψεις του ποιος λέγει. Μούκι μου πες το όνομα σου ακριβώς. Ξανά Μούκι μου όταν τα κλείβεις τα καλά πες μου το όνομα σου, πες μου γρήγορα το όνομα σου. Ο Γιάννης. Μιλήσαμε σιγά σιγά ο Γιάννης, ποιος Γιάννης ρε. Ο Μουγκός. Αμάν.